τους συγκεκριμένους δύο συναδέλφους. Ναι, εγώ θυμάμαι το πόσο μας είχε κάνει δηλώσεις έτσι, επιθετικές οξείες, κυρίως ο κύριος Θάνος Μωραΐτης, αλλά ξέρετε κάτι, επειδή πράγματι στη ζωή πρέπει να προχωρήσεις με αποφάσεις και επιλέγεις ότι θα πρέπει να στηρίξεις κάτι που πιστεύεις ότι μπορεί να πάει την Ελλάδα μπροστά, καλοδεχούμενος στην γενικότερη προσπάθεια που κάνουμε κάποιοι άνθρωποι.